Η σημερινή μας εκπομπή περιλαμβάνει συνεντεύξεις από σημαντικούς δημιουργούς του 14ου Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ, καθώς επίσης και έναν εφάνταστο τρόπο για να διαφημιστεί το φεστιβάλ. Bob Wood, National Program Director of the Chum Group, worked with us in producing... Πώς φαίνεται έως τώρα η διοργάνωση πάντως? Όπως και κάθε χρονιά πάρα πολύ καλή. Όπως και κάθε χρονιά. Δηλαδή είναι θετικές, έτσι. Ναι, θετικές είναι όπως πάντα. Ναι. Πιο πολύ εγώ έρχομαι στο φεστιβάλ κινηματογράφου που γίνεται τον Νοέμβριο. Mm-hmm. Πόσα ντοκιμαντέρ σκέφτεστε να παρακολουθήσετε? Αναλόγως τώρα το ενδιαφέρον που θα μου τραβήξει, που θα μου τραβήξουν οι ταινίες, αυτό. Πολύ ωραία. Είστε ικανοποιημένοι δηλαδή? Βεβαίως. Κυρίως για την Ελλάδα ενδιαφέρομαι. Για την οικονομική κρίση δηλαδή. Ναι, είναι πολύ ενδιαφέροντα. Η διοργάνωση πώς σας φαίνεται έως τώρα? Είναι αρκετά καλή. Σε σχέση με άλλες χρονιές, πολύ καλύτερη. Βλέπουμε, έχετε τη Ζαντούλα από το φεστιβάλ ντοκιμαντέρ. Έχετε παρακολουθήσει ταινίες? Ναι. Πόσες έχετε παρακολουθήσει έως τώρα? 2 μέχρι στιγμής. Πώς σας φάνηκαν? Η μία εξαιρετική, η άλλη όχι τόσο όσο ήταν αναμενόμενη. Πόσες σκέφτεστε να παρακολουθήσετε έως το τέλος του φεστιβάλ? Συνήθως ο μέσος όρος είναι 12 ταινίες που βλέπω. Βλέπετε 12 ταινίες, ε? Ναι. Και αυτό όταν εργαζόμουν τώρα, που είναι πιο εύκολος ο χρόνος, φαντάζομαι θα είναι περισσότερες. Είστε άνεργος δηλαδή? Όχι, είμαι σε μια μετάβαση. Ναι. Η διοργάνωση έως τώρα τουλάχιστον, πώς σας φαίνεται σε σύγκριση με τις προηγούμενες χρονιές? Η διοργάνωση πιστεύω ότι είναι, τώρα είναι αρχή βέβαια για να το πούμε για αυτή τη χρονιά, αλλά νομίζω κάθε φορά είναι εξαιρετική με τα μέσα που διαθέτουν τα παιδιά και με τον κόσμο που δουλεύει γι' αυτό. Οι ταινίες που συμμετέχουν πώς σας φάνηκαν, από το πρόγραμμα δηλαδή? Νομίζω ότι από τη στιγμή που ο κύριος Σεϊπίδης ανέλαβε την επιλογή αυτών είναι εξαιρετική και πολύ ελάχιστες φορές θα δω κάτι που δεν θα μου αρέσει. Είναι όχι απλά καλή, εξαιρετική. Είναι ο άνθρωπος, πιστεύω, μεγάλη αξία για τον χώρο του κινηματογράφου και ειδικά τιμή για τη Θεσσαλονίκη που τον έχουμε στην πόλη μας να εκπροσωπεί το θεσμό αυτό. Ήμβρος 2005-2009, το ντοκιμαντέρ της Χρύσας Τζιλέπη και της Τάνιας Χατζηγεωργίου μας μεταφέρει θύμησες, όνειρα, νοσταλγίες, τη ζωή των ανθρώπων εκεί. Ένα ντοκιμαντέρ για τις αλυσμόντες πατρίδες, ένα ντοκιμαντέρ για την Ήμβρο που προκαλεί έτσι πολύ έντονα συναισθήματα ακόμη και στους ανθρώπους που δεν έχουν καταγωγή από εκεί. Περιγράψτε μας πώς αποφασίσατε, χωρίς καμία από τις δυο σας να έχει καταγωγή από την Ήμβρο, να κάνετε ένα τέτοιο ντοκιμαντέρ. Ναι. Εγώ πήγα στην Ήμβρο πρώτη φορά το 1993. Μόλις είχα γυρίσει από Αγγλία, είχα κάνει σπουδές στο ντοκιμαντέρ. Μαζί με έναν συνάδελφό σας, τον Χρήστο Τελίδη. Και αυτό που συνάντησα ήταν συγκλονιστικό για μένα. Συνάντησα 300 ανθρώπους, γέροντες, παππούδες και γιαγιάδες, οι οποίοι προσπαθούσαν να ζήσουν και να κρατήσουν ζωντανή μια πατρίδα που κυριολεκτικά τους την πήρανε βία. Και από τότε είπα ότι πρέπει να κάνω κάτι για αυτούς τους ανθρώπους. Αυτό που μπορούσα να κάνω εγώ σαν Τάνια, σαν δημιουργός, ήταν να κάνω μια καταγραφή των ανθρώπων που ζουν εκεί, που συνεχίσουν να ζουν, που θέλουν να δώσουν, να κρατήσουν την πατρίδα τους όσο γίνεται πιο ζωντανή. 25ος Μεσημβρινός, ο τίτλος του ντοκιμαντέρ. Εξηγήστε μας την επιλογή αυτή. Είναι ένας τόπος πραγματικά χαμένος στο χρόνο και στο χώρο. Οπότε για μένα μια προσπάθεια λίγο να τον προσδιορίσουμε πού ακριβώς είναι με τις συντεταγμένες του, δηλαδή στον 25ο Μεσημβρινό, ήταν μια πρώτη σκέψη. Όπως επίσης είναι ένα σημείο όπου υπάρχει μεγάλη, ας πούμε, διαμάχη και συζήτηση μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας και βρίσκεται ακριβώς εκείνο το σημείο. Κάναμε πάρα πολλά ταξίδια μαζί με τη Χρύσα και τα παιδιά που μας βοήθησαν. Οι εικόνες είναι ιδιαίτερα
φορτισμένες, μπορώ να πω, εικόνες ενός νησιού που έσφιζε από ζωή και, εκεί, και τώρα ακούς το βράδυ τείχους να πέφτουνε. Είναι σαν να πεθαίνει μια ψυχή, λένε οι κάτοικοι εκεί. Όταν ακούνε κάθε βράδυ να πέφτει ένα στίχος από ένα σπίτι, για αυτούς είναι σαν να πεθαίνει μια ψυχή. Αλλά αυτό που μας συγκλώνησε πιο πολύ είναι ότι οι άνθρωποι έχουν έντονα την έννοια της πατρίδας. Δηλαδή αγαπάνε την Ήμβρο τόσο πολύ, τόσο έντονα, μυρίζουν ακόμη τα παιδικά τους χρόνια, είναι οι γέροι εκεί, ακόμη έχουν ζωή, θέλουν να ζήσουν, ζουν έντονα το νησί τους και επίσης είναι ότι σαν να σταμάτησε ο χρόνος, σαν να σταμάτησε το 64 βασικά που έγινε το πιο βαρύ για αυτούς πένθος, μπορώ να πω, ήτανε ότι τους σταμάτησε η τουρκική κυβέρνηση τα ελληνικά στα σχολεία. Ουσιαστικά είναι μία αναγκαστική συνύπαρξη, την οποία όμως αυτοί δεν νομίζω ότι τη βιώνουν, γιατί ο χρόνος λίγο έχει σταματήσει για αυτούς. Δηλαδή έχει σταματήσει σε εκείνη την εποχή όπου ήταν αμυγές ελληνικός ο πληθυσμός. Έτσι και αλλιώς τα χωριά που εμείς καταγράψαμε υπάρχουν, αυτοί που έχουν απομείνει είναι Έλληνες, οπότε δεν έχουν τόση μεγάλη επαφή και προτιμούν να κρατήσουν αυτό, ας πούμε, μέσα στην ψυχή τους αλλά και στην καθημερινότητά τους. Είναι σαν ο χρόνος για αυτούς να μην κυλάει στο παρόν, να έχει μείνει πίσω λίγο. Η Ήμβρος είναι ένα κομμάτι από τη ζωή μας, ένα κομμάτι... Ωραίο κάτις. Την αγαπώ. Η πατρίδα μου. Παρακολουθείτε εκ των έσω τα φεστιβάλ κινηματογράφου, ντοκιμαντέρ που πραγματοποιούνται εδώ στη Θεσσαλονίκη. Πώς βλέπετε την εξέλιξή τους σε μια δύσκολη συγκυρία τώρα πλέον? Είναι ευτυχές γεγονός και μόνο το ότι υπάρχουν τα φεστιβάλ αυτά. Το φεστιβάλ έχει κάνει ντοκιμαντέρ, έχει δώσει πάρα πολλά στην πόλη και σε εμάς τους ανθρώπους κινηματογραφιστές. Είναι 14 χρόνια τώρα που νομίζω ότι έχουμε δει πράγματα που δεν θα βλέπαμε αν δεν υπήρχε και νομίζω ότι θα έχει μέλλον διότι το στηρίζουμε όλοι. Και χρειάζεται στήριξη και φέτος, δηλαδή και ο κόσμος πρέπει να έρθει να δει ταινίες ντοκιμαντέρ. Νομίζω και πήραμε πολλά και δίνουμε, διότι έχει και πάρα πολλές ελληνικές παραγωγές που το στηρίζουν και μάλιστα καλές. Είναι ένα βήμα για τους δημιουργούς του φεστιβάλ, πρέπει να μείνει, πρέπει η πολιτεία να το υποστηρίξει, γιατί το ντοκιμαντέρ είναι πέρα από το ότι ο κινηματογράφος είναι άλλο πράγμα, το ντοκιμαντέρ έχει άλλη μαγεία. Γιατί καταγράφεις καταστάσεις και ανθρώπους όπως είναι. Δεν τους βάζεις στη διαδικασία να παίξουν. Είναι αυτό το ντοκουμέντο που λένε, που για μένα είναι μαγικό. Όνειρα. Τα περασμένα όνειρα. Έθνος μεταλλορύχων. Ο Χουάν Βαγέχο, στο ντοκιμαντέρ του, καταγράφει τις ζωές των μεταλλορύχων στο βουνό Σέρο Ρίκο στην νοτιοδυτική Βολιβία. Το ντοκιμαντέρ αποτελεί μια ελεγεία για τη χειρονακτική εργασία στη Βολιβία και για τα υψηλά οροπέδια των Άνδεων.
The documentary is about two mining communities. They're very distinct places. One reflects the 500 years of history of exploitation of labor and resources in South America. The other one takes place in a spectacular setting. It's the largest salt flats in the world, and it's where lithium has been found. Half of the world's lithium reserves are in the salt flats of Uyuni. So the film speaks about the life of two different mining communities, and it also speaks of the past of the resources in the Andes of South America and the possible future, and tries to question issues of equality of power and sustainability, not just in terms of the use of resources from the land, but also in terms of how manual labor, which is very hard in the mines, can be sustained under these difficult circumstances. And if possibly Bolivia will be able to harness the wealth from the lithium to finally create its own development. Lives are very difficult. They work with incredible dignity, and it's also a tradition. There aren't a lot of options for the people of Potosí, the city where we film most of the film. Men and women cannot do any other jobs because there are no industries, there's no factories, there's no capital. So this is the main option for work for most of the people. And the work is very difficult. It is a heritage. It is difficult to work inside the earth. It's very dangerous. They face illness from the miners' disease, from the particles that they breathe and the gases. And most men end up probably getting sick by the age of 40 after 20 years of working in the mines. I saw the hands of a miner, and I was astonished. The hands belong to a woman who is probably 70 years old. Her name is Cirilla. She lost her husband 4 years ago. Women are not allowed to work inside the mine. They are allowed to work outside, picking up some of the remains of the stones, and they try to select what may be of use still for production. She is a very moving character for me, and she has been worn out by the life that she's lived, and she still works every day. She says she cannot stay at home. Her hands are very telling about how much work she's done. And they are also covered in dust. They're gray hands that cannot be distinguished also from the rest of the earth. When I saw those hands, I said, those are the hands of the past. Yeah, that is true. I think the miners of Potosí, and in this particular case, the hands of Cirilla exemplify 500 years of work to provide the world with minerals, and they reflect our history. Yes. And the cerro, the mountain where these people work, is a symbol of the work of millions and millions of people. Throughout the history of colonial South America. I love Thessaloniki. I have to say, what impresses me the most
besides just the outgoing character of people in the city, everyone is incredibly friendly and helpful, is the passion with which the public of the city embraces the festival. I think that what the public in Thessaloniki shows is that they are interested in looking outside of their own bubble of life, and that they see a reflection of their problems in the lives of many other people across the globe. And I think that may be able to help people understand what's going on here. Ένας εφάνταστος τρόπος για να διαφημίσουμε το 14ο φεστιβάλ ντοκιμαντέρ. Τι ακριβώς κάνεις? Κινούμε μέσα στην πόλη σε χώρους που έχει έτσι πολύ κόσμο και προσπαθούμε να διαφημίσουμε με έναν καινούριο, όπως είπατε και εσείς, και πρωτότυπο τρόπο το φεστιβάλ ντοκιμαντέρ. Σε ποιες περιοχές δηλαδή? Εδώ πέρα στο κέντρο κυρίως, αλλά και σε άλλες περιοχές, εφόσον μας προτείνουν κάποιο μέρος, ας πούμε, που θα θέλαν να κατευθυνθούμε, θα μπορούσαμε να πάμε και εκεί πέρα. Βασικά σε μέρη που δεν έχει μεγάλη κίνηση, ας πούμε. Δρόμους με μεγάλη κυκλοφοριακή συμφόρηση, ας πούμε. Αυτό γίνεται για πρώτη φορά ή έγινε και πέρυσι? Είναι πρώτη φορά φέτος εδώ πέρα που ξεκινήσαμε. Πιστεύεις ότι θα βοηθήσει το φεστιβάλ με τέτοια κίνηση? Πιστεύω το πρωτότυπο είναι που τραβάει το μάτι και ενδεχομένως να βοηθήσει και αυτό με τον τρόπο του σε ένα μικρό ή ίσως μεγαλύτερο κομμάτι, ας πούμε. Εσύ παρακολουθείς φεστιβάλ? Ναι, βέβαια. Έχεις δει ταινίες? Όχι πάρα πολλές, γιατί εργάζομαι πολλές ώρες, αλλά εχθές, ας πούμε, είδα την πρώτη μου ταινία και μ' άρεσε πάρα πολύ. Ναι. Σεισμός 7 Ρίχτερ συγκλονίζει την Αϊτή. Η κάμερα της Νάταλη Γιωχάννα Χάλα κατέγραψε τις εικόνες αυτές. Your film is about the earthquake in Tahiti and the role of three Spanish firefighters. What moved you in the story? I was very moved by the positive story of the rescue of this little boy, Reggie, who was saved. He was 2 years old and he was saved like 2 days after the earthquake. And I have a son in the same age, so I somehow get very much, I don't know why, I get very much attached to the story. And I wanted to know what happened with this boy, if they kept, the firefighters kept in contact with him. And I was very surprised, they could not, they lost the contact. So I like proposed them to go back to Haiti to search for him and like also to find out what happened with all these people there 1 year after the earthquake. Mm-hmm. So where is Reggie now? He's now living in with his parents who also survived. He had a brother who died in the earthquake and many of his relatives died, but his parents are alive. So he's living in a quite poor quarter of Port-au-Prince. How much time did you spend there? I just went there once. We went there just for 1 week and we were very lucky to find him actually. So you said that this mission in Tahiti changed the life of the three firefighters. How did this film change your life? It didn't change my life, but of course I will never get like detached from Haiti anymore because I saw so much and I saw so much powerness. And I saw like all these poor people, and so then you go back and you say you have to do something for them. So we started a little together with the firefighters, started a little project
humanitarian project to help help people, like a local project to help people there. So we are raising funds through the screening of the movie, and we also sell like photograms of the movie, and people have, the audience normally has, they all want, when they see the movie, they all want to help, and I think. Did Reggie see the movie, the film? No, he didn't actually. He didn't, because we didn't go back to Haiti. We could not go back yet to Haiti to show them the movie, but I will send it to them soon. Oh, Haiti. La muerte golpeó tus entrañas. Tiran de ti y te van hacia atrás, te van arrastrando. Él iba ahí agarrado a mis brazos ahí, hasta que llegué ya a la parte de afuera de la galería. Le cogí así en brazos, le acurruqué y cuando me puse de pies fue cuando de repente estalló allí la marabunta. Toda la gente empezó a cantar, saltaban, miraban al cielo, levantaban los brazos. A mí yo perdí el contacto, los compañeros me levantaban en el aire, me arrancaron el casco. A mí se acercaban los padres, la madre se acercaba y me decía mami, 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 mami. Y ella se golpeaba en el pecho como diciendo yo soy la mami. Todos le queríamos abrazar, todos le queríamos besar, nos sentimos un poco como que fuese nuestro, ¿no? Como que realmente, bueno, pues, como que le diéramos la vida. Y el mundo miró hacia ti. First time here in Thessaloniki? It's the first time in this documentary it's festival. It's not the first time in the city? It's not the first time, because I went here for holidays when I was like a child. But then we went to an island, so I don't remember very much. What do you like most here in Thessaloniki? Yeah, you stay a lot of days? Yeah, I went here, I came here on Friday. I like, what I most like is like the friendliness of the Greek people actually, and also the Greek public and audience doing the screaming. Also the festival itself, it's so good organized, so well done everything, so hospitality, there's a huge hospitality which I like most. Chanter day, you, I do.